Ψηφίστηκε, είναι πια νόμος του κράτους για τα ομόφυλα ζευγάρια. Προκάλεσε αρκετές αναταράξεις σε όλα τα κόμματα. Το 1/3 της Νέας Δημοκρατίας δεν το ψήφισε. Είδαμε μετά και πανηγυρισμούς βέβαια που ψηφίστηκε αυτό το νομοσχέδιο. Σας προβληματίζει εν ώψη ευρωεκλογών κάποιο πολιτικό κόστος? Και το ρωτώ αυτό γιατί με βάση τις δημοσκοπήσεις τουλάχιστον η πλειοψηφία των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας δεν το έβλεπε θετικά. Κύριε Ζαχαρέα, κάναμε αυτό το οποίο θεωρούσα ότι ήταν σωστό και είναι μια παρέμβαση που πιστεύω ότι έχει έρθει πια η ώρα της. Νομίζω ότι το θέμα συζητήθηκε αναλυτικά στο δημόσιο διάλογο, εξαντλητικά θα έλεγα, ενδεχομένως περισσότερο από άλλα θέματα. Και πρέπει να σας πω ότι είμαι και πολύ ικανοποιημένος για το γεγονός ότι η Νέα Δημοκρατία, από εκεί που λιγότερο από 20 βουλευτές είχαν ψηφίσει το Σύμφωνο Συμβίωσης, τώρα 106 ψήφισαν την ισότητα στον πολιτικό γάμο. Βέβαια, εγώ από την πρώτη στιγμή είχα πει ότι δεν απαιτώ από τη Νέα Δημοκρατία ούτε κομματική πειθαρχία και σε καμία περίπτωση, και αυτό θέλω να το τονίσω, δεν κουνάω το δάχτυλο σε αυτούς που είχαν διαφορετική άποψη, την οποία σέβομαι απόλυτα, την ακούω, τη λαμβάνω πολύ σοβαρά υπόψη μου και νομίζω ότι πετύχαμε και στη Νέα Δημοκρατία να ακουστούν οι διαφορετικές απόψεις χωρίς να διχαστούμε ως κόμμα. Και αυτό είναι μια κατάκτηση όχι μόνο για τη Νέα Δημοκρατία, για τη δημοκρατία συνολικά. Έγινε ένας πολιτισμένος διάλογος στη Βουλή με εξαίρεση κάποιες φωνές μυσαλλοδοξίας από την άκρα δεξιά, που νομίζω όμως ότι είναι βαθιά μειοψηφικές φωνές. Προχωρήσαμε σε αυτήν την, πιστεύω, σημαντική μεταρρύθμιση του οικογενειακού δικαίου και νομίζω ότι, ξέρετε, καταλαβαίνω απόλυτα γιατί οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν θέσει, η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είχε θέσει ως στόχο ζωής να πετύχει την ισότητα στον πολιτικό γάμο. Καταλαβαίνω γιατί υπάρχει μια ικανοποίηση, μια χαρά, όμως θέλω να επιμείνω πάρα πολύ στο γεγονός ότι δεν κουνάμε το δάχτυλο σε κανέναν, σε καμία περίπτωση, και θέλω να το τονίσω αυτό, για μένα δεν υπάρχουν βουλευτές 2 ή 3 ταχυτήτων. Σέβομαι απόλυτα τους συναδέλφους βουλευτές που είτε απήχαν είτε καταψήφισαν. Θέλω να θυμίσω ότι και εγώ στο παρελθόν έχω βρεθεί σε περιπτώσεις να διαφοροποιούμε από την επίσημη γραμμή της Νέας Δημοκρατίας. Δεν υπέστην καμία απολύτως συνέπεια. Σήμερα είμαι πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Κατά συνέπεια, όσοι φαντάζονται ή φαντασιώνονται μάλλον εσωτερικούς διχασμούς στην Νέα Δημοκρατία, μάλλον πρέπει να κοιτάξουν αλλού. Αυτή είναι η δύναμή μας. Γράφτηκε κιόλας ότι οι βουλευτές που καταψήφισαν ή απήχαν ή υφυπουργοί που είναι σε υπουργεία που πρέπει να τρέξουν το νομοσχέδιο αυτό, ότι πιθανώς να έχουν κυρώσεις στο μέλλον, ο Κυριάκος Μητσοτάκης το σημειώνει. Σας απάντησα. Εσείς λέτε ότι όλα αυτά είναι στη σφαίρα της φαντασίας. Σας απάντησα ήδη. Η κοινοβουλευτική μας ομάδα είναι απολύτως συνεκτική και σέβομαι απόλυτα την διαφορετική άποψη. Εκφράζω όμως την ικανοποίησή μου γιατί τα 2/3 της κοινοβουλευτικής ομάδας, θα έλεγα ποσοστό ελαφρώς μεγαλύτερο από αυτό που είδαμε στο ΠΑΣΟΚ, για το οποίο το αντικείμενο αυτό θα έπρεπε να είναι θεωρητικά ένας πολύ πιο προνομιακός χώρος, αλλά τα 2/3 της κοινοβουλευτικής ομάδας στήριξαν το νομοσχέδιο αυτό, το οποίο πια είναι νόμος του κράτους.